με την ευκαιρία που είχαμε πολύ πεντιαμήνες για κάτι περιοχές, να καταλάβουμε τι άνθρωπος είναι, πόσο αγαπάει το μπάσκετ και πόσο το στηρίζει. Χαίρομαι πάρα πολύ να είμαι μέσα στην οικογένεια του Φάρμα σήμερα εδώ. Κάνετε μεγάλο έργο, να ξέρετε, και μπράβο σας. Και εγώ σαν γονέας, έχω δύο παιδιά, καταλαβαίνετε πόσο πόσο μάλλον εσείς πόσο δώσετε με όλα αυτά τα πράγματα. Και εύχομαι να σας νιώσουμε κι άλλοι και να τους συνεχίσουμε. Λοιπόν, αυτό είναι μικρό πόλη που αγάπησε την καταστάση στην Οδηγία. Θέλω να συγχαρώ στο ναό, την Ευαγγελία του Παπαγιάννου και στο Σωματείο Πάσχα. Λέγεται συγχαρητήρια για αυτό που πράτετε. Ευχαριστώ πολύ για το σήμερα. Για αυτά που σας δίνω το πράγμα του αγάπη. Και να ευχαριστήσω να τον την πόλη ο Γιάννης Απολούθη που πριν λίγο καιρό το γνώρισα την επικοινωνία στα γραφεία του μπάσκετ. Αγαπά το μπάσκετ και φαίνεται σήμερα εδώ δεν είναι μόνο τα βάζουμε καλάθια, αλλά είναι και ο άνθρωπος της ανάγκης που είναι το παρόν εδώ σήμερα μπροστά από τα γράφια στα παιδιά με τον αυτισμό. Già,